Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Παπαδάκη Αναστασία. Είμαι δασκάλα χορού και χορογράφος. Σήμερα θα παρακολουθήσετε ένα σεμινάριο με την πρωτοβουλία του προγράμματος Tech Infused Dance, συγχρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση και αφορά στις ψηφιακές καινοτομίες στο χορό. Η πρώτη παρουσίαση έχει τίτλο «Εικονικός, βιωματικός και διαδραστικός χορός». Ο χορός ξεπερνά τα όρια της σκηνής. Δεν περιορίζεται πλέον στο θέατρο. Η τεχνολογία καθιστά την πραγματοποίηση παραστάσεων σε εικονικούς και διαδικτυακούς χώρους, διερευνώντας την πρόσβαση του κοινού σε παγκόσμια κλίμακα. Ποια είναι η σημασία αυτής της καινοτομίας? Αναφορικά με τους δασκάλους, μπορούν να χρησιμοποιήσουν νέα εργαλεία και νέες μεθόδους στο μάθημά τους. Οι χορευτές μπορούν να αναπτύξουν τη δημιουργικότητά τους, αλλά και να βρουν καλύτερη και μεγαλύτερη καλλιτεχνική έμπνευση. Οι σχολές χορού και τα στούντιο μπορούν να συνδεθούν με κοινό σε παγκόσμια κλίμακα. Η τεχνολογία δίνει νέες δυνατότητες στη διδασκαλία, στις παραστάσεις, αλλά και την εξάπλωση της τέχνης του χορού μέσω της χρήσης αυτών των μέσων που διαθέτει. Η ψηφιακή μετάβαση από τη σκηνή στην οθόνη έγινε σταδιακά. Ο χορός υπάρχει σε τρεις χώρους: στη σκηνή, στο διαδίκτυο, αλλά και σε εικονικά περιβάλλοντα. Υφίσταται σε αυτούς τους τρεις χώρους ήδη με πραγματικά παραδείγματα που θα πούμε στη συνέχεια. Οι βασικές αλλαγές που έγιναν ήταν ότι παλαιότερα η δυνατότητα καταγραφής οποιασδήποτε παράστασης ή μέρος και όλου του μαθήματος γινόταν μόνο σε κασέτες VHS και αρχιοθετούνταν σε συγκεκριμένους χώρους. Πλέον, βίντεο υψηλής ευκρίνειας κοινοποιούνται άμεσα στο διαδίκτυο, αλλά και στη μέση κοινωνικής δικτύωσης. Παλαιότερα, το κοινό ήταν καθαρά τοπικό. Απευθυνόταν λοιπόν σε ένα μικρό μέρος, με ένα τμήμα μικρών ανθρώπων. Όμως σήμερα, το κοινό είναι παγκόσμιο. Συμμετέχουν άνθρωποι μέσω ζωντανών μεταδόσεων, αλλά και εικονικής πραγματικότητας από κάθε πλευρά του πλανήτη. Παλαιότερα, οι πρόβες ήταν σύγχρονες και διαζώσεις. Ήταν λοιπόν αυτό που λέμε φυσικές. Χρειαζόταν φυσική παρουσία. Σήμερα όμως έχουμε τις υβριδικές πρόβες μέσω βιντεοκλήσεων, αλλά και τεχνολογία καταγραφής κίνησης, το λεγόμενο motion capture. Το μότο που ακολουθούμε είναι ότι η σκηνή βρίσκεται παντού. Η τέχνη του καθενός μπορεί να αγγίξει όλο τον κόσμο. Τι εννοούμε όταν λέμε εικονικός, βιωματικός και διαδραστικός χορός? Πρόκειται για τρεις νέες εκδοχές του χορού. Ξεκινώντας πρώτα λοιπόν από τον όρο διαδραστικό, μπορούμε να πούμε ότι η σκηνική δημιουργία διαμορφώνεται δυναμικά μέσω της αλληλεπίδρασης με το κοινό. Για παράδειγμα, ενεργοποιούνται εικόνες, φώτα, αλλά και διαφορετικά χρώματα στη σκηνή μέσω της κίνησης των χορευτών. Χρησιμοποιούνται αισθητήρες που το καθιστούν αυτό δυνατό. Ο βιωματικός ή αλλιώς πολυαισθητηριακός χορός επιτρέπει στο κοινό να μοιράζεται τον καλλιτεχνικό χώρο, πραγματικό ή και ψηφιακό. Για παράδειγμα, είναι δυνατόν το κοινό να περπατά σε μία εγκατάσταση όπου οι χορευτές κινούνται γύρω του. Δεν είναι καθυλωμένοι μόνο στις αμιγώς θεατρικές αίθουσες και στα καθίσματα που βρίσκονται μακριά από τους χορευτές. Σχετικά με τον εικονικό χορό, μια ολόκληρη παράσταση έχει ήδη πραγματοποιηθεί σε ψηφιακό χώρο, όπως είναι το Ballet Pixel in Second Life. Αυτές οι μορφές αλλάζουν τα όρια μεταξύ κοινού και χορευτών, δημιουργώντας νέους τρόπους να βιώσει οποιοσδήποτε την τέχνη του χορού. Ο διαδραστικός χορός αλλάζει την παράσταση μέσω της αλληλεπίδρασης του κοινού. Το κοινό πλέον συμμετέχει. Πώς μπορεί να συμμετέχει? Με τη δημιουργία μιας παράστασης η οποία δεν είναι προκαθορισμένη. Προσαρμόζεται στις ανάγκες και στις επιλογές του κοινού. Πώς θα μπορούσε να γίνει αυτό? Να αλλάζουν τα φώτα, τα χρώματα, οι εικόνες,
και γενικότερα το σκηνικό μιας παράστασης κατά τη διάρκεια της εκτέλεσης μιας χορογραφίας. Οι θεατές, ως συμμετέχοντες, με μια απλή εφαρμογή στο κινητό ή ακόμα και ένα τηλεγυριστήριο, θα μπορούν να αλλάξουν τη μουσική και τα εφέ, οπτικά και ακουστικά. Το κοινό επίσης, με χειροκρότημα, με παρπατήματα ή ακόμα και νεύματα των χερονιών τους, μπορούν να αλλάξουν τη χορογραφία αλλά και το σκηνικό. Η συμμετοχή του κοινού είναι πολύ σημαντική στη διαμόρφωση της παράστασης έναντι της θείας παρακολούθησης που γνωρίζαμε μέχρι πρότινος. Βιωματικός χορός. Αναφερόμαστε στο πολυαισθητηριακό κομμάτι. Το κοινό, μέσα στο χώρο της παράστασης, δεν κάθεται μακριά, όπως προαναφέρθηκε. Η κίνηση του κοινού ανάμεσα στους χορευτές δίνει την αίσθηση της συμμετοχής στο καλλιτεχνικό δρόμενο. Είναι και αυτή μέρος, λοιπόν, του performance κάθε χορευτή. Για παράδειγμα, μια χορογραφία μπορεί να εκτελεστεί σε μία επίσκεψη σε μία γκαλερί. Κατά τη διάρκεια της επίσκεψης, το κοινό μπορεί να περπατά ανάμεσα στους χορευτές, αλλά και οι χορογραφίες να εκτελήσονται με την παρουσία των χορευτών και την παρουσία του κοινού. Θα μπορούσαν να υπάρχουν προβολές αλλά και ηχητικά εφέ σε κατάλληλα διαμορφωμένους μεγάλους χώρους. Αυτό συνήθως γίνεται σε εξωτερικούς χώρους, είναι τα λεγόμενα site specifics, όπου οι χορευτές και το κοινό μοιράζονται την πολυαισθηριακή εμπειρία. Αλλά και ο βιωματικός χορός μπορεί να γίνει με την απευθείας αλληλεπίδραση ενός χορευτή με ένα συγκεκριμένο άτομο, ώστε να γίνει και αυτό μέρος της παράστασης. Πρακτικά λοιπόν, κοινό και χορευτές μοιράζονται το ίδιο περιβάλλον και αισθητηριακά αλλά και καλλιτεχνικά. Ο εικονικός χορός έχει, όπως προανέφερα, πραγματοποιηθεί με την ολοκληρωμένη παράσταση σε ένα ψηφιακό περιβάλλον. Οι χορευτές, αν και ζωντανά εκτελούν μια χορογραφία, μια παράσταση, παρουσιάζονται ως ψηφιακά avatar ή ως τρισδιάστατες φιγούρες. Το παράδειγμα που προανέφερε είναι το Ballet Pixel in Second Life, όπου χορευτές από διαφορετικές χώρες χορεύουν ταυτόχρονα αφού έχουν συνδεθεί διαδικτυακά. Μπορούν να μετατραπούν πραγματικές κινήσεις σε εικονικούς κινούμενους χαρακτήρες μέσω της τεχνολογίας καταγραφής κίνησης, το motion capture. Υπάρχουν ειδικές στολές που μπορούν να φορέσουν οι χορευτές για να πάρουν αυτή τη μορφή των εικονικών κινούμενων χαρακτήρων. Γίνονται παραστάσεις εικονικής πραγματικότητας, virtual reality, με ακουστικά και set, VR, σε ψηφιακό περιβάλλον. Η σκηνή είναι πλέον αμιγώς εικονική και η συμμετοχή του κοινού είναι για άλλη μια φορά σε παγκόσμια κλίμακα. Η τεχνολογία δεν αντικαθιστά την τέχνη του χώρου, την προεκτείνει. Ο διαδραστικός, βιωματικός και εικονικός χορός δίνει νέους τρόπους σύνδεσης καλλιτεχνών και κοινού. Προσφέρονται τρεις εκδοχές και συνδυαστικά υποδεικνύουν πως η τεχνολογία προσφέρει νέες διαστάσεις στη χορευτική δημιουργία, αντί να αντικαθιστά το χορό. Δημιουργικότητα. Νέα εργαλεία και νέες ιδέες για χορογράφους και χορευτές. Προσβασιμότητα. Παραστάσεις που απευθύνονται σε κοινό, σε παγκόσμια κλίμακα, ανά πάσα ώρα και στιγμή και από οπουδήποτε βρίσκονται. Συμμετοχή. Αλληλεπίδραση του κοινού ως μέρος του καλλιτεχνικού έργου. Διατήρηση. Μπορούμε να ηχογραφήσουμε, να αποθηκεύσουμε, αλλά και να κοινοποιήσουμε μέρος ή και όλη την παράσταση που θα είναι διαθέσιμες και για μελλοντική προβολή. Έχουν πραγματοποιηθεί, όπως προανέφερα, ήδη χορευτικά και τεχνολογικά εγχειρήματα. Ο χορός και η τεχνολογία μπορούν να συνδυαστούν με διάφορους δημιουργικούς τρόπους. Κάθε έργο δείχνει πως ο χορός υφίσταται σε σκηνή, διαδικτυακά ή και σε ψηφιακό περιβάλλον. Κάποιες πραγματικές, διαδραστικές, βιωματικές και εικονικές παραστάσεις από όλο τον κόσμο είναι οι ακόλουθες. Με πρώτη την Ballet Pixel, εικονική χορευτική ομάδα, που έχει δημιουργηθεί αποκλειστικά online. Χορευτές από κάθε σημείο του πλανήτη συνδέονται ως ψηφιακά avatar. Το κοινό
συνδέεται και παρακολουθεί ζωντανά την παράσταση. Ποια είναι η σημασία? Παραστάσει με χορευτικό θίασο, ολόκληρο χορευτικό θίασο, χωρίς φυσική παρουσία στον ίδιο χώρο. Συναντιούνται λοιπόν στο cyberspace. Εδώ έχω ένα παράδειγμα, ένα μικρό απόσπασμα από το Ballet Pixel. Ενδεικτικά θα σας βάλω τα πρώτα λεπτά να παρακολουθήσετε. Το διακόπτω εδώ για να μην χάνουμε χρόνο. Στο τέλος των παρουσιάσεων θα υπάρχουν link το οποίο θα μπορείτε να δείτε αναλυτικά όλο το βίντεο και προχωρούμε. Ένα δεύτερο παράδειγμα λοιπόν του project που προανέφερα είναι η χορεύτρια τεχνικής νοημοσύνης που δεν χρειάζεται πλέον να είναι σε ανθρώπινη μορφή. Η AI χορεύτρια σε ψηφιακά περιβάλλοντα όπως αυτά της εικονικής πραγματικότητας ή σε LED σκηνές. Έτσι προάγεται η ιδέα συνύπαρξης του χορού εκτός του ανθρώπινου επίπεδου με νέες κινήσεις και στυλ εκτελεσμένες από υπολογιστή. Είναι μια χορογραφία αλλά και η ίδια η χορεύτρια είναι προϊόν τεχνητής νοημοσύνης. Ας δούμε το βίντεο. Wayne McGregor, Motion Capture and AI. Ένας διάσημος χορογράφος συνδυάζει πραγματικούς χορευτές με motion capture στολές και AI. Οι κινήσεις των χορευτών καταγράφονται και μετατρέπονται σε τρισδιάστατες εικονικές φιγούρες. Η σημασία του αφορά στο συνδυασμό της ανθρώπινης δημιουργικότητας με τη χρήση τεχνολογικών μέσων και της ψηφιακής τέχνης, ταυτόχρονα σε πραγματικό αλλά και ψηφιακό περιβάλλον. Εξίσου εδώ σας έχω ένα μικρό βίντεο, θα δούμε ένα πολύ μικρό απόσπασμα. Προχωράμε λοιπόν.
Σε μια γαλλική παράσταση με χορευτές σε ένα προβαλλόμενο ψηφιακό σκηνικό. Το δάπεδο και οι τοίχοι της σκηνής μεταμορφώνονται με οπτικά εφέ, εναλλασσόμενα φώτα και εικόνες. Έτσι δημιουργείται μια πολυαισθητηριακή βιωματική σκηνή όπου οι χορευτές αλληλεπιδρούν σε πραγματικό χρόνο. Θα με συγχωρέσετε για τις διαφημίσεις. Είπαμε, σας δείχνω ένα πολύ μικρό δείγμα. Είναι εξαιρετικά ενδιαφέροντα τα βίντεο. Θα σας πρότεινα να τα παρακολουθήσετε με μεγάλη προσοχή. Προχωράμε στο πέμπτο παράδειγμά μας. Με συγχωρείτε. Παγκόσμιος και κοινωνικής διάστασης εικονικός χορός. Global Dance Collaboration in the Metaverse. Μια παράσταση με χορευτές στη σκηνή, αλλά και ψηφιακά avatar online. Το κοινό μπορεί να παρακολουθήσει την παράσταση είτε στο θέατρο είτε ηλεκτρονικά, συνδεόμενο σε μια πλατφόρμα. Με αυτόν τον τρόπο συνδέονται οι χορευτές με το κοινό σε μια παγκόσμια κλίμακα. Συνδυάζεται τόσο η φυσική όσο και η ψηφιακή παρουσία και όχι μόνο ένας χώρος, αλλά ένας ευραίος χώρος, ένας ευρύς χώρος που όλοι θα μπορούν να συμμετέχουν και να παρακολουθούν. Vibing Together, Dance in Social VR. Ο χορός με VR αποκτά κοινωνική διάσταση. Πρόκειται για μια χορευτική δράση που μοιράζονται άτομα μέσω πλατφόρμας εικονικής πραγματικότητας. Χορεύουν μαζί. Οι συμμετέχοντες φορούν το set virtual reality στο σπίτι και συναντιούνται ως avatar στον ίδιο κυβερνητικό χώρο και σε πραγματικό χρόνο. Προάγεται έτσι η κοινωνική διάσταση με συγχωρείτε, του χορού εικονικής πραγματικότητας. Οι άνθρωποι μπορούν να χορέψουν μαζί, ακόμα και αν βρίσκονται μακριά. Συνοπτικά βλέπουμε εδώ τα παραδείγματα που σας είπα, το είδος στο οποίο αναφέρεται το καθένα, αλλά και τα σημαντικότερα στοιχεία τους. Κάνοντας λοιπόν μία πολύ πολύ μικρή ανασκόπηση, σας αναγνώσκω τα προαναφερθέντα παραδείγματα. Ballet Pixel, εικονική χορευτική ομάδα, όλος ο χορευτικός θίασος βρίσκεται online στον ίδιο χώρο. AI χορεύτρια Lilith Ion, χορογραφία τεχνητής νοημοσύνης, αμιγώς τεχνητής νοημοσύνης. McGregor, Calisthenics Motion, άνθρωποι και AI μέσω της χρήσης motion capture, εξαιρετικά νέα καινοτομία, με μεγάλο ενδιαφέρον. Οι χορευτές συνδυάζονται με 3D φιγούρες, με τρισδιάστατες φιγούρες, μέσω της χρήσης της στολής που είπαμε. Pixel, πολυστριακή σκηνή, χορευτές σε ψηφιακά εναλλασσόμενο σκηνικό. Global Dance Collaboration, υβριδική εικονική παράσταση, συνδυασμός χορευτών και avatar στη σκηνή.
Writing Together, Social VR, είναι η VR κοινότητα, ο χορός σε πραγματικό χρόνο ως avatar. Σε ένα πρακτικό επίπεδο, πώς μπορούμε να συνδυάσουμε το χορό και την τεχνολογία. Οι δάσκαλοι χορού και οι σχολές μπορούν να ξεκινήσουν με τη χρήση απλών τεχνολογικών μέσων και να τα εξελίξουν σταδιακά. Το μότο που ακολουθούμε είναι ότι κανείς δεν φτάνει απευθείας στην κορφή. Δεν πηδάς στην κορφή, αλλά ανεβαίνεις ένα βήμα τη φορά. Step by step. Πρώτο λοιπόν βήμα είναι η καταγραφή και η κοινοποίηση. Θα μπορούσατε να βιντεοσκοπήσετε το μάθημά σας στο κινητό σας. Οι μαθητές μπορούν να ξαναδούν το μάθημα αργότερα, να μοιραστούν μέρος ή ολόκληρο το μάθημα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Δεν χρειάζεστε κάτι παραπάνω από το smartphone σας, ίσως ένα φθηνό τρίποδο και ένα ring light. Δεν υπάρχει κόστος για τη συγκεκριμένη δραστηριότητα από τη στιγμή που έχετε ήδη κάποιο κινητό. Δεύτερο βήμα είναι η ζωντανή μετάδοση μαθήματος, το live streaming. Διδάξτε ζωντανά διαδικτυακά, ώστε οι μαθητές να μπορούν να συμμετέχουν από το σπίτι. Είναι ιδανικό για μαθητές που δεν μπορούν να έρθουν στο στούντιο, είτε βρίσκονται απομονωμένα σε κάποια περιοχή. Χρειάζεται ένας φορητός υπολογιστής, μία κάμερα και ένα μικρόφωνο. Το κόστος περίπου είναι στα 53€. Είναι μια αναλογία σε δολάρια που έχει γίνει σήμερα για μια καλή κάμερα και το αντίστοιχο λογισμικό, το OBS Studio, είναι δωρεάν. Στο τρίτο βήμα ξεκινάει η χρήση πολυαισθητηριακών μέσων. Η κίνηση του χορευτή αλλάζει από όσο εμφανίζονται σε μία οθόνη. Μπορεί να αλλάξει μια ολόκληρη χορογραφία, εάν αλλάξουν τα φώτα, αν δοθούν άλλα σχήματα, αν αλλάξουν τα χρώματα και αυτά γίνονται και κινούνται όσο ένας χορευτής κινείται. Κάνει τα μαθήματα και τις παραστάσεις πιο διασκεδαστικά και συναρπαστικά. Χρειάζεται ένας φορητός υπολογιστής, μία κάμερα ή ένας μικρός αισθητήρας που ονομάζεται Leap Motion. Το κόστος ανέρχεται περίπου στα 250€ για τον αισθητήρα και υπάρχει το αντίστοιχο λογισμικό Isadora ή Touch Designer. Στο τέταρτο βήμα αφορά το mapping stage, προβαλλόμενη χαρτογράφηση. Χρησιμοποιήστε έναν προβολέα για να καλύψετε τους τοίχους, τα δάπεδα ή props, βοηθήματα με κινούμενες εικόνες. Μετατρέπει ένα κανονικό στούντιο ή και μια σκηνή σε ένα μαγικό περιβάλλον. Χρειάζεστε ένα φορητό υπολογιστή, ένα προβολέα, ένα καλώδιο HDMI. Το κόστος περίπου ανέρχεται στα 1.200€ για τον προβολέα, ενώ το λογισμικό που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είναι το Mad Mapper. Ένα πέμπτο βήμα είναι αυτό του Vibing VR, όπως είπαμε προηγουμένως, της κοινωνικής διάστασης που δίνει το Virtual Reality στο χορό. Οι μαθητές φορούν ακουστικά εικονικής πραγματικότητας και όλο το σετ στο σπίτι και συναντιούνται με τους υπόλοιπους συγχωρευτές τους ως avatar στον ίδιο ψηφιακό χώρο. Ακόμα και αυτό δεν είναι φυσικός. Νιώθετε σαν να χορεύετε όλοι μαζί, παρόλο που βρίσκεστε μακριά ο ένας από τον άλλον. Θα χρειαστείτε ακουστικά MetaQuest 3 και ίντερνετ, σύνδεση στο διαδίκτυο. Το κόστος συνέρχεται περίπου στα 430€ και το λογισμικό VRChat είναι δωρεάν. Σαν έκτο βήμα προτείνεται η παράσταση Avatar με τεχνολογία καταγραφής κίνησης, το motion capture που είπαμε προηγουμένως. Οι χορευτές φορούν ειδικές στολές που μετατρέπουν τις κινήσεις τους σε ψηφιακό χαρακτήρα. Σας επιτρέπει να εμφανίζεστε σε διαδικτυακές παραστάσεις, αλλά και να χορογραφείτε διαδικτυακά, εάν είστε χορογράφοι. Χρειάζεται μια στολή καταγραφής κίνησης, ροκοκό και ένας υπολογιστής. Το κόστος ανέρχεται στα 2.000 έως 3.800€ περίπου, με λογισμικό το Unity Unreal Engine, το οποίο είναι δωρεάν. Σε ένα έβδομο βήμα, αυτό βέβαια είναι το πιο προχωρημένο επίπεδο, συνήθως προτείνεται σε μεγάλες παραγωγές που υπάρχει χρηματοδότηση, είναι η μεταφορά της σκηνής και η μετατροπή της σε μια διαδραστική σκηνή.
Μπορούν να γίνουν μεγάλες εκδηλώσεις που χρησιμοποιούν πολλούς προβολείς και αισθητήρες για να καλύψουν ολόκληρη τη σκηνή με οπτικά εφέ. Δημιουργεί πλήρεις ψηφιακούς κόσμους για μουσεία, φεστιβάλ ή μεγάλα θέατρα. Χρειάζονται αρκετά ισχυρή προβολής, αισθητήρες και ένας ισχυρός φορητός υπολογιστής. Το κόστος ανέρχεται από τα 2.600 ευρώ έως τα 4.300 αναπροβολέα. Τα λογισμικά που θα χρειαστείτε είναι το Map Mapper, η Sandora και Touch Designer. Εάν σας ενδιαφέρει να προχωρήσετε στο χώρο της τεχνολογίας και να εξελίξετε τη σχέση του χορού, πρέπει αφενός να σκέφτεστε ότι η τεχνολογία εξελίξει αυτή την τέχνη, δεν την περιορίζει. Άλλωστε η τεχνολογία είναι απλώς ένα εργαλείο. Η πραγματική μαγεία είναι ο ίδιος ο χορός. Δεν χρειάζεται να ξεκινήσετε από τα μεγάλα βήματα. Θα προτείναμε να ξεκινήσετε με το τηλέφωνο ή με μια απλή κάμερα και στη συνέχεια να προσθέτετε βήματα όταν είστε έτοιμοι γι' αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.